Είμαι στη Βερνά Βλαχογιάννη, είμαι φυσιοθεραπεύτρια για παιδάκια. Δεν περιμένεις το παιδί να φτάσει ενός χρονών. Αυτή τη στιγμή πεθαίνεις εσύ. Πρέπει να μπεις χειρουργείο, έχεις χάσει πάρα πολύ αίμα. Να έχεις ένα μωρό το οποίο ζυγίζει λιγότερο από μισό κιλό. Επειδή ο εγκέφαλος είναι full πλαστικός. Αυτό που μας λείπει νομίζω σαν Έλληνες είναι να ψωνίζουμε καλά παιδιά τους και θεραπευτές. Εγώ είμαι καλή θεραπεύτρια αν σε κάνω να έχεις εμπιστοσύνη στις δικές σου δυνάμεις. Η πρώτη παρέμβαση δεν είναι μηχανικός, είναι έλεγχος. Να ξυπνήσουν οι μαμάδες και οι μπαμπάδες, να μην έχουν τις ταμπέλες. Αυτό τώρα δεν είναι μαραθώνιος, είναι sprint. Αν θες να ζητήσεις βοήθεια, πρέπει νομίζω να δίνεις κιόλας. Μας πείτε λίγο και πώς γινόντουσαν τα πράγματα στη δικιά σας γενιά. Στη δικιά μας γενιά ήμασταν παρατημένοι. Πιστεύετε ότι είναι καλό τώρα που οι γονείς θα προσέχουν τα παιδιά και προλαβαίνουν? Ας πούμε, αν δεν περπατάει ένα παιδάκι 12 μηνών, το πάνε σε κάποιον ειδικό και του δίνει βοήθεια. Καλό είναι αυτό, αλλά όχι τόσο πολύ. Δηλαδή, Θέλουν και να σπηραγωγούνται λίγο. Που είναι τέτοια καρότσα δεν είχαμε. Σαμάρι ανάποδα, άμα κοιμώσουν, εμείς θα έβαζαν εκεί μέσα και κοιμώσουν και σου... και εσείς μεγαλώσατε, ας πούμε, τα δικά σας τα παιδιά με αυτά που είχαν μάθει και εσάς, προσαρμοστήκατε? Περίπου σαν τώρα. Δεν ήταν δύσκολη η σύγκριση, πώς να κάνεις κάτι διαφορετικό από αυτό που σου είχαν μάθει? Όχι, λέμε τώρα να μην μεγαλώσει το παιδί μας όπως μεγαλώσαμε εμείς. Αν το εγγόνι σας, ας πούμε, το πηγαίνετε στο πάρκο και βλέπατε ότι δεν κάνει κάτι όπως τόσο γρήγορα όσο τα άλλα τα παιδάκια. Παραδείγματος χάρη, έτσι βλέπω ότι είναι άψογη και έχει προσωπικότητα. Θα πηγαίνετε και θα λέγατε στην κόρη σας, ξέρεις τι, πώς τη λένε την κόρη σας? Λαμπρινή. Λαμπρινή, βλέπω ότι δυσκολεύεται λίγο η μπέμπα μας. Η παιδίατρος τι λέει? Θα το λέγατε? Πάντα ρωτάμε. Όταν έχει ραντεβού με τον παιδίατρο, ρωτάμε τι του είπε ο γιατρός, αν πήρε βάρος, αν πήρε ύψος. Αν κάνει τα πραγματάκια όπως τα άλλα παιδιά στην ηλικία της, το ρωτάτε? Βέβαια. Τα βλέπεις κιόλας, γιατί... Συγκρίνεις. Κάποιοι γονείς οι οποίοι είναι κομπλέ οικονομικά και είναι εκεί, αλλά δεν αλληλεπιδράνε με τα παιδιά τους. Το παιδί τους δυσκολεύεται, το βλέπουν ότι δεν κάνει κάποια πραγματάκια τόσο γρήγορα ή τόσο άνετα. Έχετε σκεφτεί λίγο τι παίζει εκεί πέρα? Τι λέει ο άντρας. Ο άντρας που δεν στηρίζει τη μαμά όσο θα έπρεπε. Όταν βλέπεις τη μαμά τρέχει με τον μωρό να τον ντύσει, να το αλλάξει μετά το φαγητό, μπορεί ο άντρας να πάει στην κουζίνα πλην 5 πιάτα. Μην τα αφήνουμε να μαζεύουν το σωρό. Ή κάποιους, ας πούμε, που λένε ότι ο άντρας μου είναι πολύ καλός γιατί του δίνω μια λίστα και πάει στο σούπερ μάρκετ. Εντάξει, αυτό είναι το πιο εύκολο. Εκεί δεν πρέπει λίγο και μόνος του να ξέρει τι πρέπει να πάρει από το σούπερ μάρκετ σαν άντρας? Εγώ στο σούπερ μάρκετ πάω πάντα εγώ. Ελέγχω τα οικονομικά, όχι γιατί η γυναίκα μου ξοδεύει, αλλά θέλω έτσι να της πάρετε λίγο το βάρος. Ναι. Σκοτώ το πρωί, λέω γυναίκα, γράψτε τι θέλεις, πάω στο σούπερ μάρκετ και μετά έχω και εγώ την άποψη μου τι χρειάζεται. Αυτό που είπατε τώρα στο τέλος, το πόσο ένας άντρας πρέπει να στηρίζει μια μαμά και τα περισσότερα ξεκινάνε από εκεί, είναι πάρα πολύ σωστό. Ο άντρας πρέπει να είναι άντρας στο σπίτι, όχι επισκέπτης. Τι πιστεύετε ότι χρειάζεται ένα μωρό στον πρώτο χρόνο ζωής του? Θρέψη, διατροφή κλπ. Προσοχή από ιώσεις και... Γιατί το νοσοποιητικό του δεν έχει αναπτυχθεί ακόμα. Κάποιες γνωσιακές επιδόσεις που σωστά πρέπει ένα παιδί να έχει ενός χρονών. Ίσως κάποιες δεξιότητες, ας πούμε, να αρχίσει να πιάνει λεπτά αντικείμενα, να αναπτύξει λεπτές κινήσεις, ιδιοδεκτικότητα λίγο σιγά σιγά. Ναι. Να βλέπει τους γύρω του να μιλάνε. Για να απαντήσω, η πρώτη παρέμβαση είναι όταν δεν περιμένεις το παιδί να φτάσει ενός χρονών για να μην περπατάει και προλαβαίνεις κάποιες καταστάσεις. Εσείς στο σχολείο ήσασταν άριστες μαθήτριες? Αρκετά καλές. Και είχατε κάποιους συμμαθητές σας, φίλους σας που δυσκολεύονταν? Ναι. Γιατί πιστεύετε ότι δυσκολεύονταν? Υπήρχαν κάποιοι που είχαν κάποιο πρόβλημα αμυγές μαθησιακό, ναι. Το ήξεραν οι ίδιοι ή το βλέπαν οι υπόλοιποι? Οι περισσότεροι το ξέρανε. Οκ, και ποιες γενιάς είστε εσείς? Του 4. Του 4, οκ. Γιατί στη δικιά μου τη γενιά έβλεψα ακόμα άτομα τα οποία δεν το ήξεραν ότι κάπου χωλένουν. Και τα παιδιά προσπαθούσαν περισσότερο. Στη δικιά μου τη γενιά που εγώ είμαι το 98, έτσι, δεν είμαστε και τόσο μακριά, υπήρχε μεγάλο ταμπού να δώσει προφορικές εξετάσεις. Ναι, αυτό υπήρχε και σε εμάς γενικά.
Δηλαδή, όλοι θεωρούν ότι ήταν πιο εύκολες, ότι ας πούμε, αν θα δώσει προφορικά, άρα θα περάσει εύκολα. Βλέπω πολλά παιδιά ας πούμε, τα οποία έχουν μαθησιακά θέματα και ξεχνάμε πάντα ότι αν δεν οργανώσεις το σώμα, δεν πρόκειται να οργανώσεις και τις πιο επιτελικές ανώτερες λειτουργίες του εγκεφάλου. Εσείς με τι ασχολείστε? Σπουδάζουμε ιατρική. Δεν βγάζει λίγο νόημα σαν κλινική εικόνα να οργανώνεις πρώτα το σώμα και μετά εννοείται. πιο ενδοβάθη? Ειδικά σε νεαρές ηλικίες που δεν έχουν και τόσο επίγνωση, δηλαδή γνωσιακές τους λειτουργίες. Και τα σωματογνωστικά έτσι, δηλαδή περιμένεις ένα παιδί το οποίο δεν ξέρει να γράφει πάνω στη γραμμή, ενώ δεν ξέρει πώς να τοποθετήσει το σώμα του στο χώρο. Όντως. Ένα subscribe Στο κανάλι μας στο YouTube και follow όλα τα social της Πεταλούδας. Έχετε ακούσει κάποιο λόγο για τον οποίο ένα παιδάκι μπορεί να θέλει φυσιοθεραπεία ή ένα μωρό? Αν έχεις π.χ. με τους ώμους, με το βάρος που ένας ώμος παίρνει, ή γενικότερα για τραυματισμούς. Μεν. Μη ή εν. Μεν. Μεν. Έχετε ακουστεί, ναι. Όχι, δεν ξέρω. Είναι μονάδα εντατικής νοσηλείας νεογνών. Είναι όταν μωράκι που έχουν γεννηθεί πιο πρόωρα ή με οποιοδήποτε θέμα, αναπνευστική δυσφαίρεια, πάνε και νοσηλεύονται εκεί πέρα. Α, οκ, ναι. Βγάζει λίγο νόημα. Το έχω ακουστά, απλά δεν το. Ναι. Πρώιμη παρέμβαση. Δεν έχουμε ακούσει αυτή την φράση. Όχι. Okay, Μπορώ να φανταστώ τι είναι. Πρώιμη παρέμβαση είναι όταν ένα μωρό δεν περιμένει να μην μπορεί να μπουσουλήσει ή να μην μπορεί να περπατήσει ενός χρονών. Προλαβαίνεις καταστάσεις. Πώς μπορείς να το κάνεις αυτό γενικά? Κάποιες θέσεις μπορούν να ενεργοποιήσουν συγκεκριμένα κέντρα του εγκεφάλου. Ωραία. Και επειδή ουσιαστικά δεν έχει δημιουργηθεί το κενό ακόμα, χτίζει σε μια πάρα πολύ κομπλέ βάση. Και αυτό μπορείς να το κάνεις και από μικρή ηλικία. Ναι, Αυτό είναι πολύ θετικό. πάω στο νοσοκομείο από την ώρα που είναι μέσα στη μονάδα και επειδή ο εγκέφαλος έχει υποστεί πάρα πολύ τραύμα, γιατί υποτίθεται θα έπρεπε να ήταν μέσα στη μήτρα και είναι σε ένα πολύ εχθρικό περιβάλλον, χρειάζεται πάρα πολύ ενίσχυση. Αυτό είναι πολύ θετικό γενικά. Και τώρα προσφάτως έχει αρχίσει και το πρημοδοτεί πάρα πολύ και το κράτος, αναγνωρίζοντας τη σημασία της πρώιμης παρέμβασης. Και έχει Για να μπορούν να κάνουν περισσότερα δηλαδή. Ναι, και έχουν αρχίσει και βγάζουν πάρα πολύ και αυτό το ότι όσο πιο βαριά διάγνωση, τόσο περισσότερα χρήματα. Δεν μπορούν να το κάνουν όλα τα παιδιά. Πλέον ναι, έχουν εγκεκριθεί συγκεκριμένα θεραπευτήρια στην Ελλάδα και περιμένουμε τώρα να πάμε και να μας εκπαιδεύσουν. Τέλεια. Αισθάνομαι ότι υπάρχει ελπίδα. Ναι, ισχύει και βασικά είναι σημαντικό να προλαμβάνουμε καταστάσεις γενικότερα σε όλα τα πράγματα. Ενώ αν μπορούμε να βοηθήσουμε κάποιον, και αφού μου λέτε ότι είναι και για όλους πλέον, ανοιχτό δηλαδή για όλα τα περισσότερα νεογνά. Δηλαδή, γιατί άμα θες να κάνεις κάτι παραπάνω από το μωρό σου, σαν αλληλεπίδραση και χωρίς να υπάρχει κάποιο θέμα, σαν πρόληψη, εννοείται. να πας να πάρεις κάποιες ασκησούλες και να έχεις και άλλα παιχνίδια να παίξεις με το μωρό σου. Αυτό και το βοηθάς κιόλας. Είχες ποτέ στο κοντινό σου περίγυρο συμμαθητές που δυσκολεύονταν με μαθήματα? Ναι, γενικότερα. Σε γνωστικό επίπεδο. Πώς τους Μαθησιακές έβλεπες? δυσκολίες. Επειδή και εγώ είχα λίγο θέμα με την άρθρωση, ένιωθα ότι μπορώ να καταλάβω, απλά σκεφτόμουν ότι πώς θα μπορούσαμε να βοηθηθούμε. Γιατί, ας πούμε, εμένα οι γονείς μου δεν το είχαν καταλάβει από μικρή ηλικία. Οπότε ένιωθα άβολα σχέση με τα άλλα παιδιά αυτό. Ο παιδίατρος δεν είχε καταλάβει κάτι? Όχι. Και εμένα, δηλαδή, τη δυσλεξία που είχα, το κατάλαβαν στο πανεπιστήμιο, φανταστείτε. Πώς? Από γραπτό κείμενο, μου είπε ότι υπάρχει πιθανότητα να έχεις δυσλεξία, κάνε τεστ. Τι ειδικότητα είχε ο καθηγητής? Φιλοσοφική ήμουνα, οπότε ναι, κάτι με το λόγο πάλι, λογοθεραπευτής, κάπως εκεί, από τη γλωσσολογία κάτι. Ακραίο. Πιστεύεις ότι αν το είχαν λίγο πιο νωρίς, Θα είχαμε διευκολυνθεί πάρα πολύ όλα τα παιδιά. Γιατί, ας πούμε, εγώ δυσκολεύομαι στο γραπτό λόγο. Ένα π.χ. αν είχα εξεταστεί προφορικά, και όχι μόνο εγώ, όλα τα παιδιά. Αν π.χ. υπάρχει η διάγνωση από νωρίς, σίγουρα το παιδί βοηθιέται πάρα πολύ. Και στην εξέταση και στο πώς το αντιμετωπίζουν. στη δικιά μας γενιά, ενώ μπορούσε να εξεταστείς προφορικά, υπήρχε πάρα πολύ ταμπού ότι τεμπελιάζει και γι' αυτό είναι άδικο, ξέρω εγώ, για τους άλλους. Και όχι μόνο αυτό, και υπάρχει και το στίγμα του είσαι χαζός γιατί είναι εξεταστής έτσι. Και οι γονείς μου ακόμα που είναι λίγο μεγαλύτερης ηλικίας μου λέγανε γιατί, ας πούμε, τι πρόβλημα έχεις, και σου λένε ότι έχεις δυσλεξία. Δηλαδή, είμαστε λίγο σαν χώρα κάπως πίσω. Οπότε και γι' αυτό που μου είπες πριν, είναι πολύ σημαντικό να προλαμβάνουμε. Και σου πόσο διαφορετικά θα ήταν αν είχες έναν παιδίατρο, ο οποίος, γιατί πλέον υπάρχουν μελέτες που συνδέουν τα κινητικά ορόσημα με τις γλωσσικές και επιτελικές λειτουργίες του εγκεφάλου. Αν σε έβλεπε ότι δεν μπουσουλούσες με τον κατάλληλο συντονισμό ή συγχρονισμό. Και καταλάβαινε, ναι. Ναι, και σου έλεγε, ξέρεις τι, πάμε λίγο να κάνεις κάποια ιδιαίτερα μαθηματάκια για να πάρεις ένα μπουστάρισμα.
Πλέον πιστεύω ότι μπορεί να γίνει και γι' αυτό νιώθω ότι υπάρχει ελπίδα για το μέλλον. Εννοώ. Και με τους γιατρούς και με όλα αυτά, με όλους σας που ασχολείστε με την υγεία. Θεωρώ ότι υπάρχει μια ελπίδα μελλοντικά. Τι έχεις να πεις για την γυμναστική στο σχολείο? Εντάξει. Χειρότερη ώρα. Ήταν χειρότερη ώρα και ήταν κάπως forced. Δηλαδή μας έβαζαν κάποιες φορές να κάνουμε κάποια πράγματα με το ζόρι. Τύπου πρέπει να κάνετε αυτό. Που δεν υπάρχει λόγος. Δηλαδή, αν κάποιος ή αν δυσκολευόσουν, έλεγαν αυτό, ότι βαριέσαι. Και είναι πολύ άδικο γιατί τα άλλα τα παιδάκια μάθαιναν ότι η κίνηση είναι χαρά. Το ότι να εξερευνείς το σώμα σου Ναι. είναι χαρά. Και εμείς το είχαμε πάντα ότι ξέρεις τι, είναι drag. Ναι. Μη με σέρνεις. Ναι. Με τι ασχολείται η φυσιοθεραπεία σε παιδάκια και μωράκια? Ασχολείστε με την κινησιολογία των παιδιών, την ομαλή. Πώς να το πω. Μετάβαση στο να περπατήσει, να είναι σωστά μυοσκελετικά. Είσαι το πρώτο άτομο που μου το απάντησε, που το βρήκε. Εμείς επίσης ασχολούμαστε πάρα πολύ και με τα γνωσιακά, γιατί οι καινούριες έρευνες λένε ότι όσο καλύτερα στείνεις το σώμα σου, τόσο καλύτερα μπορείς και εξερευνάς και μαζεύεις εμπειρίες. Έχετε ακούσει για τη ΜΕΝ? Δεν το έχω ακούσει. Δεν το ξέρω. Οκ, μονάδα εντατικής, ναι, νοσηλείας νεογνών. Οκ. Μπαίνουν παιδάκια που έχουν γεννηθεί πρόωρα, παιδάκια που έχουν αναπνευστική δυσχέρεια. Ναι, θερμοκοιτίδα. Εγώ είμαι φυσιοθεραπεύτρια και πάω εκεί μέσα και επειδή αυτά τα μωράκια πρέπει να ανταγωνιστούν με παιδάκια που έχουν γεννηθεί κανονικά στην ώρα τους, τους δίνω ένα μπουστάρισμα για να είναι πολύ πιο κομπλέ και να μπορούν να ανταγωνιστούν τους μαθητές τους. Και πάλι σαν συμπερίληψη, να μην νιώθουν left out. Ναι, ή να μην ματαιώνονται, γιατί δεν ξέρω αν σας έχει τύχει. Εσείς είχατε ποτέ κάποιον συμμαθητή που δεν ήταν τόσο καλό στα μαθήματα? Ναι. Εσύ ήσουν ξεφταίη στην ορθογραφία? Έτσι και έτσι. Εσύ? Έχω δυσλεξία. Οκ. Το έχω νιώσει λίγο παραπάνω το να νιώθω Left out. Εγώ πιστεύω ότι συγκρίνουμε τον εαυτό μας πάντα με τους μαθητές μας. Βλέπεις ότι ας πούμε ο άλλος αντέγραφε λίγο πιο γρήγορα από τον πίνακα. Ναι. Και Τελειώνω πιο γρήγορα το τεστ από σένα, ήξερε καλύτερα τις απαντήσεις. εμένα με φρικάρουν οι τέτοιοι ήχοι. Αισθάνομαι ότι θα γίνει κάποιο zombie apocalypse. Και εμένα. Με φρικάρει αρκετά παραπάνω. Μ' αρέσει. Ναι, κάποιους τους οργανώνουν οι ήχοι και κάποιοι άλλοι τους αποδιοργανώνουν τελείως. Έχει να κάνει με τα αισθητηριακά αυτά. Τι θεωρούμε. Αυτό δεν ήταν ωραίο, ας πούμε. Αυτό, άλλους που τους οργανώνουν οι ήχοι και άλλους που δεν τους οργανώνουν. Ποιο θεωρείται υπέρ ή κατά σε αυτό? Θεωρείται υπέρ ή κατά ή είναι απλό? Έχει να κάνει με το πόσο επηρεάζει τη λειτουργία σου, πόσο λειτουργικός είσαι. Δηλαδή, άμα έξω βρέχει και εσύ έχεις θέμα στη μετάβαση, πώς να σηκωθείς από το κρεβάτι και δεν θες να πας στη δουλειά και αργείς, και αυτό γίνεται 3, 4, 5, 8 φορές, τότε έχεις θέμα. Έχεις θέμα στις μεταβάσεις και στους ύπους. Απλά όταν είσαι παιδί αυτό δεν το καταλαβαίνουν και νομίζουν ότι εγώ είμαι κακιά μαμά που δεν έχω βάλει όρια και δεν έχω οργανώσει το παιδί, ας πούμε. Ενώ το παιδί έχει αισθητηριακές δυσκολίες. Δεν έχω ψάξει ακριβώς τι δουλεύει για εκείνο. Πόσο δηλαδή το βοηθάει το περιβάλλον του να συγκεντρωθεί ή να αποδώσει 100% έστω στα μαθήματά του. Δηλαδή, σαν παιδί, παρότι με αποδιοργάνωναν πάρα πολύ ήχοι, είχα δυσκολία όμως να υπάρχει και απόλυτη ησυχία. Και με τη μαμά βρήκα ότι με βοηθάνε τα μηχανήματα white noise. Ναι. Να υπάρχει κάποιος ήχος από πίσω, όχι τόσο που να μου τραβάει την προσοχή, αλλά να με κρατάει focused και να μην με πανικοβάλλει τόσο η ησυχία. Σε βοήθησε η μαμά σου, πήγε σε κάποιον ειδικό ή το έψαξε μόνη της? Το έψαξε μόνη της. Είμαι παιδί του 2002, οπότε οι μαμάδες είχαν πιο πολύ τα βιβλία κοντά τους. Και εκεί κατάλαβα ότι ο κάθε γονιός, αν θέλει να αποστιγματίσει κάποιες καταστάσεις, κάτι ή όντως να βρει κάτι που δουλεύει στο παιδί του, να κάτσει να το ψάξει παραπάνω, υπάρχει γνώση. Απλά ο γονιός του σήμερα την έχει πιο προσβάσιμο από ό,τι την είχε, ας πούμε, η μαμά μου το 2000. Εσύ είχες παρόμοιες δυσκολίες μεγαλώνοντας ή δεν το έχεις σκεφτεί καν? Έχω σκεφτεί ότι, ας πούμε, δεν μπορώ να λειτουργήσω με ησυχία καθόλου. Θέλω θόρυβο. Θέλω ультραθόρυβο, ξέρω εγώ, για να λειτουργήσω, να είμαι αποδοτικός και τα συναφή. Στο σώμα σας έχετε βρει κάποια λύματα? Ας πούμε, πολλά παιδάκια με θέμα στην προσοχή δεν μπορούν να κάτσουν σε ένα σημείο. Οι άλλα παιδιά κάθονται σε ένα σημείο και χαζεύουν. Κακή στάση σώματος, σίγουρα στην καρέκλα ήταν ένα θέμα. Γιατί θυμάμαι τώρα στο σχολείο μας πατρονάρανε κάπως πώς πρέπει να καθόμαστε σε μια καρέκλα για να είμαστε σωστά για το μυοσκελετικό μας, για τη σπονδυλική μας στήλη.
Αλλά για μένα, ας πούμε, δεν δούλευε αυτό. Θέλω να κάθομαι με σταυρωμένα τα πόδια πάνω στην καρέκλα. Είναι κακό για τα γόνατά μου, σίγουρα. Δηλαδή, μετά από χρόνια καταλαβαίνω ότι ήταν πολύ κακή επιλογή το να μην ακούω το δάσκαλο ή το γυμναστή τον ειδικό που να μου λέει πώς να κάθομαι και πώς θα έπρεπε να το σκέφτομαι λίγο παραπάνω, γιατί τώρα έχω προβλήματα με τα γόνατα. Δηλαδή, ιδηλιακά θα ήταν πολύ κομπλέ, ίσως να σε είχαν πάει σε κάποιον θεραπευτή και να σου οργάνωνε το σώμα. Ή το σχολείο στα προγράμματα που είναι σχετικά με τη γυμναστική να έφεραν κάποιο είτε εργοθεραπευτή είτε κάποιο θεραπευτή. Να μας εξηγήσουν λίγο περισσότερο γιατί, σαν παιδιά, πρέπει να καθόμαστε έτσι στην καρέκλα. Να μην φτάσω σε μια ηλικία και να αντιμετωπίζω προβλήματα στα μυοσκελετικά μου γιατί έκανα κακές επιλογές ως παιδί ή γιατί καθόμουν στραβά. Ναι, αυτό που λέω εγώ, επειδή είμαι φυσιοθεραπεύτρια και βγάζω τα παπούτσια εκεί που δουλεύω, δεν μπορώ να σκεφτώ ότι υπάρχουν άνθρωποι που φοράνε παπούτσια για 8 ώρες. Ναι. Δεν μπορώ να το κατανοήσω αυτό που συνέχεια ψάχνω, ξέρω εγώ, αισθητριακά ερεθίσματα με τις ποδοκτημικές μου. Συναισθηματική νοημοσύνη. Έχετε δει συμπεριφορικά ελλείμματα και συναισθηματικά σε παρέες ή ανθρώπους και να λέτε φίλε, εσύ θα έπρεπε να πας για εργοθεραπεία. Εργοθεραπεία. Ή ψυχολόγο. Ναι. Θεωρώ ότι δεν υπάρχει πλέον άνθρωπος στις μέρες μας ο οποίος να μην έχει παρατηρήσει κάποια τέτοια συμπεριφορά στον κύκλο του, στο οικογενειακό του περιβάλλον, στους φίλους, στους συντρόφους και όλα αυτά. Είναι υπολείμματα, ωστόσο, τα οποία παρατηρείται όλα ξεκινάνε από το σπίτι. Και από την παιδική ηλικία. Και από την παιδική ηλικία. Όταν έχεις έναν γονιό ο οποίος να γυρίσει και να σου πει εγώ έχω κάνει θυσίες για σένα, μετά αρχίζει ένα guilt trip χωρίς λόγο. Ότι τι προσπαθείς να κάνεις. Και μετά αυτό σιγά σιγά από την συχνή επανάληψη, γιατί δεν το λες μία φορά, άμα το πεις μία, ξέρεις ότι θα υπάρχει πάλι και πάλι. Πόσο μάλλον όταν το λες ένα παιδί, που το παιδί το μυαλό του είναι σφουγγάρι. Θα το αποτυπώσει, θα το βάλει μέσα του και αργότερα δεν θα αισθάνεται ενοχοποιητικό παιδί αργότερα αυτό. Ή ένα παιδί το οποίο δεν έχει λάβει την αγάπη και από τους δύο γονείς, οπότε προσπαθεί πάντα να φαίνεται. Να ψάχνει επιβεβαίωση από τους φίλους, από τους συντρόφους ή από οτιδήποτε άλλο μπορεί να γίνει αυτό. Και να είναι όχι μόνο people pleaser, αλλά αυτό φτάνει και στα όρια του ναρκισσισμού. Έχω δει κάποιες μαμάδες που έρχονται στο θεραπευτήριο, οι οποίες έχουν θέμα να ξαναμπούν μέσα στο σώμα τους. Ναι. Και αυτό αποτυπώνεται και υπάρχουν καινούργιες μελέτες που μιλάνε για την κατάθλιψη στα βρέφη. Γιατί έχεις ένα βρέφος το οποίο υπερδιεγείρεται για να καλύψει το γεγονός ότι η μαμά δεν με προσέχει και μετά είναι ένας ενήλικας που υπερδιεγείρεται και κάνει τα πάντα για τους πάντες πάλι για να τον προσέξουν. Ακριβώς. Οπότε νομίζω πάλι το βλέπεις αλυσίδα. Είναι, όλα είναι αλυσίδα. Από το πρώτο χρόνο ζωής. Για περισσότερα βίντεο κάντε like και subscribe στο κανάλι της Πεταλούδας. Ελληνάκι, τι του φέρει η δάσκαλα του. Η δάσκαλα του. Επειδή ήσουν τόσο καλό κολλίτσι. Κοίτα, κοίτα, κοίτα. Και αν θα κρατήσει και η μαμά με μας φύγει. Κοίτα μας το κοιτάει. Κοίτα τι. Σταυρίνα, πες ευχαριστούμε πάρα πολύ. Τα λέμε στο επόμενο. Και με το πόδι. Φυσιοθεραπεία στην πράξη.